καθόμουν και έγραφα μόνος μου. Ό,τι καταλάβαινα. Yeah. Και στατικά έκανα και μετά έκανα βέβαια τα φόρτωνα. Τότε ήμουν και στο Πολυτεχνείο που τα έκανα και λίγο εφαρμογή. Οπότε μια μεταλλική κατασκευή για την υπηρεσία 6 μέτρα ύψος και 20.000 λίτρα. Την πήγα στον μεταλλικό της στην Πάτρα. Του λέω μεγάλε, μου λέει θες να περάσει το μάθημα? Ναι, θα σε βοηθήσω να την φτιάξεις. Έτσι πέρασα μεταλλικές, αλλά δεν έδωσα μάθημα. Δεν έδωσα, έκανα αυτό. Oh, see the water, how beautiful the water is. Yes. Oh, unbelievable. What is that? Water, how Turquoise.